διάλεξη που έχει η Λία για τους δράστες πλέον του μισού εκατομμυρίου δραχμών. Ευρώ. Ευρώ. Να σου πω κάτι, πριν πάμε στην ευτυχία. Εμένα με εντυπωσιάζει ότι κάποιος δήλωσε ότι είχε σπίτι του 500.000 ευρώ. Ευτυχία Πενταράκη, δικό σου. Καλησπέρα, αγαπητή συνάδελφε. Και βρίσκεται σε καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Και βρίσκεται σε κατάσταση σοκ αυτός ο κάποιος. Είναι μια 45χρονη γυναίκα εδώ από το Καλαμάκι Χανίων, η οποία δραστηριοποιείται στον τουρισμό. Είχε επιλέξει προφανώς να φυλάει τα πολύτιμα κοσμήματά της και τα χρήματά της σε θησαυροφυλάκιο στο σπίτι, σε χρηματοδότιο στο σπίτι. Κάποιοι, αποκλείεται να μην είναι στοχευμένο αυτό, έτσι δείχνουν όλα, γιατί μπήκαν στο σπίτι της χθες τα ξημερώματα. Γύρισε η ίδια από την έξοδό της και βρήκε τα χρήματα και τα κοσμήματά της πολύ μεγάλης αξίας να έχουν κάνει φτερά. Όπως αντιλαμβάνεστε, όλη τη την περιουσία να δει να έχει εξαφανιστεί, όντως είχε πάθει σοκ. Ήταν φυλασσόμενος. Στα Χανιά να γράψουμε, γιατί η Κρήτη είναι μεγάλη, έτσι, επειδή γράφουμε δύο φορές την Κρήτη. Για τον τίτλο, λέω. Στην περιοχή, ναι, Καλαμάκι. Φυσικά γίνονται έρευνες, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν αποκλείεται. Όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Προφανώς κάποιο άτομο ήξερε ότι η γυναίκα εκεί μπορεί να φύλαγε τα χρήματά της. Τώρα θα ερευνηθούν όλοι και όλα, όπως αντιλαμβάνεστε, DNA, κάμερες, κοντινό περιβάλλον, μακρινό περιβάλλον, άνθρωποι που ενδεχομένως μπήκαν στο σπίτι κτλ. Συγγενικά πρόσωπα. Όλοι, παιδιά, γιατί ξέρετε, αυτές οι ιστορίες πολλές φορές αντιξυχνιάζονται, πολλοί πέφτουν από τα σύννεφα. Βέβαια. Είναι πάντως, ναι, είναι τα χρήματα αρκετά. Βέβαια, η γυναίκα, η δουλειά της τα δικαιολογούσε. Είναι και κοσμήματα μέσα, βέβαια, μεγάλη αξία. Γι' αυτό το 500.000 ευρώ δεν είναι ρευστό, είναι περιουσιακό. Όχι, είναι και κοσμήματα και χρήματα. Προφανώς δεν ήθελε να τα έχει στην τράπεζα και ήθελε να τα φυλάει στο σπίτι της για καλύτερα. Μαθαίνω ότι το κλειδί αυτού του χώρου που φύλαγε τα χρήματα ήταν πολύ καλά φυλασσόμενο. Το είχε πάντα μαζί της. Πώς έγινε, τι έγινε, μένει να διαπιστωθεί. Ευχαριστούμε την Ευτυχία Πενταράκη. Ένα ρεπορτάζ του Γάβδος FM, που σημαίνει ότι και το ραδιόφωνο της Περιφέρειας κάνει πολύ καλή δουλειά στο ρεπορτάζ και με τη βοήθεια της Ευτυχίας Πενταράκη. Βέβαια, και να το πούμε αυτό, να τα λέμε αυτά, να στηρίζουμε τους συναδέλφους στην Περιφέρεια, κάνουν εξαιρετική δουλειά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευτυχία. Να είστε καλά.